έχει λίγο αέρα, κουνάει λίγο. Έχω την εντύπωση ότι βρήκαμε λίγο αεράκι. Πάρτα! Πάρτα! Μήπως φίλε να κοιτάξουμε, πάει το δίμηνο και εσύ θα γίνει κομμάτια τώρα. Να φύγει πίσω στη θεία όλα. Θα γίνει κομμάτια τώρα φίλε και εσύ θα το κάνουμε. Άντε να το μαζέψουμε. Το μαζέψουμε. Και άντε να το μαζέψουμε τώρα. Πώς θα το Πώς μαζέψουμε? όμως, πρέπει να φύγει μαέστρα. Πρέπει να φύγει μάστρα του μέσα.